Όταν ήμουν στην ηλικία σου, τα πράγματα δεν φαίνονταν καλά. Οι επιπτώσεις της κλιματικής αλλαγής γίνονταν όλο και πιο ορατές σε όλο τον κόσμο. Οι δασικές πυρκαγιές, οι ξηρασίες, οι πλημμύρες και τα θερμοκρασιακά ρεκόρ εμφανίζονταν πιο συχνά και με μεγαλύτερη ένταση, ειδικά στην Ευρώπη. Και πρέπει να παραδεχτώ, αν κάποιος με ρωτούσε πριν από 25 χρόνια αν θα καταφέρναμε να κάνουμε την Ήπειρό μας κλιματικά ουδέτερη μέχρι το 2050 για να αποτρέψουμε τις χειρότερες συνέπειες της κλιματικής κρίσης, μάλλον θα έλεγα όχι. Έχω δει πάρα πολλές φορές η Γερμανία και η Ευρώπη να μην πετυχαίνουν τους κλιματικούς στόχους που οι ίδιοι είχαν θέσει. Σήμερα, το 2045, γνωρίζω ότι είναι εφικτό, η Γερμανία είναι πλέον κλιματικά ουδέτερη, η Αυστρία είναι ήδη εδώ και 5 χρόνια και η υπόλοιπη Ήπειρος θα έχει επιτύχει αυτόν τον στόχο μέχρι το τέλος της δεκαετίας. Πήγαινα σχολείο εδώ το 2025. Σήμερα, το 2045, είμαι δήμαρχος και εργάζομαι εδώ και πολλά χρόνια για την ενεργειακή μετάβαση στη πόλη μου. Συνήθιζα να διαδηλώνω για καλύτερους ποδηλατόδρομους, ήμουνα μέλος των Fridays for Future και συμμετείχα στις κινητοποιήσεις για το κλίμα. Στη συνέχεια, κατά τη διάρκεια των σπουδών μου, συνέλεξα τις καλύτερες ιδέες για τη βιωσιμότητα από όλη την Ευρώπη και τις έφερα μαζί μου στην πόλη μου. Έχουμε υιοθετήσει πολλές από τις ιδέες που εφαρμόσαμε εδώ από άλλες πόλεις και περιοχές της Ευρώπης. Η στρατηγική μας για τη θέρμανση, για παράδειγμα, προέρχεται από τη Δανία. Το δίκτυο ποδηλατοδρόμων μας είναι εμπνευσμένο από την Ολλανδία. Και την ιδέα της πόλης για όλους, μια πόλη στην οποία όλοι οι άνθρωποι έχουν ίση πρόσβαση σε σημαντικά πράγματα όπως η στέγαση, οι δημόσιοι χώροι, τα σχολεία, η εργασία και η υγειονομική περίθαλψη, την πήραμε από τη Βαρκελόνη. Αλλά είχαμε πολλή δουλειά μπροστά μας πριν συμβούν όλα αυτά, γιατί η πόλη μου ήταν μια πόλη όπως τόσες άλλες στην Ευρώπη στις αρχές της τρίτης χιλιετίας. Η ηλεκτρική ενέργεια παραγόταν κυρίως από λιγνίτη και φυσικό αέριο, η θέρμανση γινόταν με πετρέλαιο θέρμανσης ή λέβητες αερίου και οι περισσότερες μετακινήσεις γινόταν με αυτοκίνητο ή πετρελαιοκίνητο λεωφορείο. Αλλά τι έχει αλλάξει από τότε και πώς τα καταφέραμε? Συνοπτικά η απάντηση είναι μαζί. Γιατί το έργο της ενεργειακής μετάβασης είναι μια κοινή προσπάθεια που θα μπορούσε να επιτύχει μόνο επειδή όλοι συνεργάστηκαν. Οδηγοί και ποδηλάτες, νέοι και ηλικιωμένοι, ένοικοι διαμερισμάτων και ιδιοκτήτες σπιτιών, δημοτικές επιχειρήσεις κοινής ωφέλειας και οι πελάτες τους, πολιτικοί και οι ψηφοφόροι τους, Βορειοευρωπαίοι και Νοτιοευρωπαίοι. Στο τέλος, αποδείχθηκε ότι η ποικιλομορφία της Ηπείρου μας και των ανθρώπων της ήταν το κλειδί για την επιτυχία της κλιματικής μας μετάβασης. Το μεγαλύτερο έργο στο δρόμο προς αυτήν την κατεύθυνση ήταν σίγουρα η παραγωγή ηλεκτρικής ενέργειας. Πώς ήταν δυνατόν μια τόσο διαφορετική Ήπειρος όπως η Ευρώπη να περάσει εξ ολοκλήρου στις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας? Τι χρησιμότητα έχει η ηλιοφάνεια της Ανδαλουσίας και της Ελλάδας, αν οι μεγαλύτεροι καταναλωτές και τα βιομηχανικά κέντρα βρίσκονται στο βορρά? Και πώς μπορούν οι άνθρωποι στη Ρουμανία ή στη Νότια Γερμανία να λειτουργούν τις αντλίες θερμότητάς τους το χειμώνα? Αυτά τα ερωτήματα μας καθυστέρησαν για μεγάλο χρονικό διάστημα, αλλά η απάντηση ήταν προφανής. Με ένα έξυπνο, κοινό ευρωπαϊκό δίκτυο ηλεκτρικής ενέργειας που θα καθιστά βιώσιμες πηγές ενέργειας από όλη την Ευρώπη διαθέσιμες σε όλους τους Ευρωπαίους. 24 ώρες το 24ωρο, 365 ημέρες το χρόνο. Η υδροηλεκτρική ενέργεια από τις Άλπεις και τη Σκανδιναβία, η αιωλική ενέργεια από τις περιοχές της Βόρειας και της Βαλτικής θάλασσας και η ηλιακή ενέργεια από την Κροατία, την Ιταλία, την Ελλάδα, την Ισπανία και την Πορτογαλία είναι επομένως διαθέσιμες σε όλους τους Ευρωπαίους. Πράσινη ηλεκτρική ενέργεια που παράγεται στην Ευρώπη, η οποία είναι πάντα διαθέσιμη εκεί όπου χρειάζεται. Εδώ και πολύ καιρό στέλνουμε τους ενεργειακούς μας συμβούλους στην πόλη και την Ύπαιθρο, έτσι ώστε σήμερα οι κάτοικοι της περιοχής μας να γνωρίζουν πώς να εξοικονομούν ενέργεια.
Αρκετοί από αυτούς έχουν πλέον τα δικά τους ηλιακά πάνελ στη στέγη ή στο μπαλκόνι τους και αποθηκεύουν την ενέργεια σε μπαταρίες ή στα ηλεκτρικά τους αυτοκίνητα. Ωστόσο, ακόμη και το πιο έξυπνο δίκτυο φτάνει στα όρια του κάποια στιγμή, αν η απόδοση από τον ήλιο και τον άνεμο είναι χαμηλή για μεγάλο χρονικό διάστημα. Βρήκαμε πολλές διαφορετικές λύσεις σε αυτό το άλυτο ερώτημα της εποχής σας. Αποθήκευση με υγρό αλάτι, αποθήκευση με βαρύτητα, μπαταρίες με σαπουνόφουσκες, υπερπυκνωτές και πολλές άλλες. Και το υδρογόνο μπορεί επίσης να συμβάλλει εφόσον παράγεται με πράσινο τρόπο, δηλαδή από ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Αυτό συμβαίνει επειδή το υδρογόνο, που προέρχεται από το μόριο του νερού, είναι ένα αέριο στο οποίο μπορεί να αποθηκευτεί ανανεώσιμη ενέργεια. Όταν σήμερα στην πόλη μου ο ήλιος λάμπει και ο άνεμος φυσά, η πλεονάζουσα ενέργεια αποθηκεύεται σε υδρογόνο μέσω της ηλεκτρόλυσης. Το παλιό εργοστάσιο φυσικού αερίου που χρησιμοποιούσε ο Δήμος μας για την παραγωγή ηλεκτρικής ενέργειας είναι πλέον απλώς η εφεδρεία μας. Αυτό σημαίνει ότι σε περιόδους ασθενούς ανέμου και κατά τη θερινή περίοδο, οι ανεμογεννήτριες εδώ απλά παράγουν ηλεκτρική ενέργεια από υδρογόνο χωρίς εκπομπές διοξιδίου του άνθρακα. Είναι αυτονόητο ότι ο σταθμός παραγωγής ηλεκτρικής ενέργειας είναι συνδυασμός θερμότητας και ηλεκτρισμού. Η περίσσια θερμότητας με τη σειρά της αποδίδεται προς όφελος του δικτύου τηλεθέρμανσης και μπορεί να χρησιμοποιηθεί για θέρμανση στο σπίτι. Και πράγματι, για εμάς στην πόλη μας, το ζήτημα της θέρμανσης ήταν το πιο δύσκολο στη μετάβασή μας προς έναν κλιματικά ουδέτερο Δήμο. Οι πολίτες ήταν δύσπιστοι απέναντι στις αντλίες θερμότητας που λειτουργούν με ηλεκτρική ενέργεια, προτιμώντας να διατηρήσουν τα παλιά τους συστήματα θέρμανσης με πετρέλαιο και φυσικό αέριο. Τελικά όμως, τα καταφέραμε όλοι μαζί, με τα προγράμματα επιδότησης για τη μόνωση των κτηρίων και την αντικατάσταση των συστημάτων θέρμανσης με τις ολοένα και πιο αποδοτικές αντλίες θερμότητας και με πολλή εκπαίδευση και ενημέρωση είμαστε πλέον μια κλιματικά ουδέτερη πόλη, ακόμη και το χειμώνα. Ο δημοτικός σχεδιασμός για τη θέρμανση έχει αποδειχθεί ιδιαίτερα αποτελεσματικός. Οι πόλεις και οι δήμοι υποχρεώθηκαν να τον εφαρμόσουν στα μέσα της δεκαετίας του 20. Με αυτόν τον τρόπο ανακαλύψαμε στην πόλη μου πολλές έως πρότινος ανεκμετάλλευτες δυνατότητες, ειδικότερα η γεωθερμική ενέργεια, δηλαδή η θερμότητα από το εσωτερικό της γης, μπορεί να καλύψει ένα σημαντικό μέρος των αναγκών θέρμανσης της περιοχής μας ως τηλεθέρμανση. Όταν θυμάμαι σήμερα τι κάναμε τη δεκαετία του 2020 με την καύση ορυκτών καυσίμων, σχεδόν με πιάνουν τα γέλια. Λέβητες αερίου στο σπίτι, λεωφορεία που έκαιγαν ντίζελ και αυτοκίνητα που έκαιγαν βενζίνη και πετρελαιοκίνητα τρένα στις τοπικές συγκοινωνίες, τίποτα από αυτά δεν υπάρχει σήμερα. Τα οχήματά μας, είτε λεωφορείο, τρένο ή αυτοκίνητο, είναι πλέον ηλεκτρικά. Δεν υπάρχουν πια καυσαέρια. Θυμάμαι ακόμα πως μύριζε όταν στεκόσουνε δίπλα σε ένα λεωφορείο στα φανάρια με το ποδήλατό σου, μέσα στα καυσαέρια. Κανείς δεν νοσταλγεί εκείνες τις μέρες. Και η ποδηλασία γενικά. Στο παρελθόν ήταν κυρίως ένα μέσο μεταφοράς για παιδιά και ιδεαλιστές που ρυψοκίνδυνα έμπαιναν στην απογευματινή κίνηση ανάμεσα σε αυτοκίνητα, λεωφορεία και φορτηγά. Πάντα συνέβαιναν σοβαρά ατυχήματα εδώ στην πόλη μου, αλλά από τότε που κατασκευάσαμε με συνέπεια ένα πραγματικό δίκτυο ποδηλατοδρόμων, όπως στην Ολλανδία, όλο και περισσότεροι άνθρωποι κάνουν ποδήλατο και ο αριθμός των σοβαρών ατυχημάτων έχει μειωθεί σχεδόν στο 0. Επιπλέον, ακόμη και οι μεγαλύτεροι σε ηλικία άνθρωποι κάνουν τώρα ποδήλατο στην πόλη μου, καθώς τα ηλεκτρικά ποδήλατα έχουν γίνει όλο και πιο δημοφιλή. Γι' αυτό και ακόμα δεν έχω δικό μου αυτοκίνητο, διότι πέρα από το δίκτυο ποδηλατοδρόμων, έχουμε πλέον και ένα ολοκληρωμένο δίκτυο αυτόνομων μίνι λεωφορείων που καλύπτουν ολόκληρη την αστική περιοχή. Και αν πραγματικά θέλω να βγω αυθόρμητα μόνος μου στην εξοχή, ξέρω ότι υπάρχουν υπηρεσίες κοινής χρήσης ηλεκτρικών αυτοκινήτων σε κάθε συνοικία. Επομένως, ο αριθμός των αυτοκινήτων στην πόλη μας συνεχίζει να μειώνεται τα τελευταία χρόνια, με πολλά άλλα πλεονεκτήματα για όλους τους πολίτες. Περισσότερος χώρος για τους ανθρώπους, όπου παλαιότερα πάρκαραν αυτοκίνητα, τώρα υπάρχουν μικρά πάρκα, παρτέρια με λουλούδια και παγκάκια. Η όψη ολόκληρης της πόλης μας έχει αλλάξει. Είναι πιο πράσινη, πιο ήσυχη και πιο καθαρή σήμερα από ποτέ άλλοτε, ακόμα και από ό,τι θα μπορούσε να είναι στα νιάτα μου. Στην πραγματικότητα, η πόλη μου είναι τώρα μια ζωντανή πόλη,
όπου μπορείς να βρεις σχεδόν ό,τι χρειάζεσαι στη γειτονιά σου. Σχολεία, φαρμακεία, φούρνοι, μανάβικα είναι πολύ πιο άφθονα σήμερα. Απλά επειδή οι άνθρωποι δεν οδηγούν πλέον τα SUV τους στο εμπορικό κέντρο έξω από την πόλη, αλλά ψωνίζουν στη γειτονιά τους. Όταν σκέφτομαι το κέντρο της πόλης από την παιδική μου ηλικία, όταν είχε μόλις κλείσει το μοναδικό πολυκατάστημα, δυσκολεύομαι να πιστέψω ότι ζω στην ίδια πόλη σήμερα. Αυτό μπορεί να σας ακουγόταν παράξενο ή περίεργο στο παρελθόν. Θυμάμαι πολύ καλά όταν με προσβάλαν σε διαδηλώσεις για την προστασία του κλίματος. Επίσης, δεν έχω ξεχάσει πόσες οικογένειες υπέφεραν τότε από τις υψηλές τιμές ηλεκτρικού ρεύματος και ενέργειας. Έπειτα, υπήρχαν οι αναφορές καταστροφών που αφορούσαν ξηρασίες και πλημμύρες σχεδόν κάθε λεπτό. Θα ήταν εύκολο κανείς να εθελοτυφλήσει και να πει «έτσι κι αλλιώς δεν πρόκειται να πετύχει». Σήμερα, χαίρομαι που δεν το έκανα και που πάντα υποστήριζα το όνειρο μιας κλιματικά ουδέτερης Ευρώπης. Από εδώ, μπορώ να πω σήμερα, είναι εφικτό. Με έναν συνδυασμό μείωσης της ενεργειακής ζήτησης, κοινής χρήσης πόρων, έξυπνης διαχείρισης των πόρων, μιας έξυπνης στροφής στον τομέα των μεταφορών και των πιο σύγχρονων τεχνολογιών αποθήκευσης. Και αξίζει τον κόπο. Αλλά μπορούμε να φτάσουμε εκεί μόνο μαζί.